Ναι. Τι να πω. Μας τιμητό. Μου σπάσαν οι σωλήνες. Του γάμου οι δικανηριώδες. Δεν μπορεί να φορέσει το full face. Πρέπει να είμαστε κάτω μέχρι τις 6:30. Και ακούμε ένα μαλάκα, ακούει μουσική. Θα δείξω λίγο. Ωραία, πάμε τώρα. Μουσικούλα, άμα. Τσέκα, τράβα το. Όπα, δείξτε το. Τσάντουλα, χωρίς νερά, πεινάμε, κατουργιόμαστε. Πάμε. Ωραία μουσική βάζε πούς. Ναι, μαλάκα, έχει και τέτοιο. Μπάσο. Τώρα ακούγεται η μουσική. Τράβα. Ένας κύριος. Κύριε, να μας τραβήξετε. Ευχαριστούμε. Απλά σπρώξτε.